να κοκκινίζουν. Γιατί αυτό το κοσμικό κράτος κοκκίνησε με αίμα όλη τη Μικρασία. Εδώ λοιπόν θα έπρεπε το αντίθετο. Να πάρουν παράδειγμα οι δημοσιογράφοι μας τον Νίκο τον Καπετανίδη, όπου στην Αμάσια κρεμάστηκε για τις ιδέες του. Εκεί είναι έγκριτοι άνθρωποι, μπορούν να μιλήσουν για αυτά, σας κράτησα πολύ. Εγώ ζητώ όμως, και το είπα και στους συλλόγους μας, όποιος κατέθεσε στεφάνι στο μνημείο του Κεμάλ, απαγορεύεται να έρθει στον άγνωστο στρατιώτη, ούτε να στείλει χαιρετίσματα. Είναι ντροπή. Και προειδοποιώ τον κύριο Σαμαρά να μην πράξει το ίδιο. Γιατί τότε θα γίνουν πολύ χειρότερα και εις βάρος του. Εμείς θέλουμε αξιοπρεπή αρχηγό κόμματος, οποιοδήποτε κόμματος. Η αξιοπρέπεια ενός Έλληνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστούμε. Έχουμε και άλλες γραμμές. Ζητώ συγγνώμη, πρέπει να ακουστούν όλοι. Βλέπετε ότι ο κόσμος έχει πραγματικά εξοριστεί από σας. Παρακαλώ, σας ακούμε. Ναι. Ναι. Παρακαλώ. Έπεσε η γραμμή, να ακούσουμε τον επόμενο τηλεθεατή. Παρακαλώ, η τηλεθεάτρια. Έπεσε η γραμμή. Κύριοι, βλέπετε ότι ο κόσμος συμμετέχει, παρακολουθεί, δεν μένει αδρανής μπροστά σε αυτά όλα που έχουν συντελεστεί εις βάρος του. Είναι γνώστες πολλών πραγμάτων και παρότι επικρατεί ένα σκοτάδι, όπως μου είπατε προηγουμένως, αγωνίζεστε να ρίξετε φως, κύριε Παυλίδη, στην παιδεία, για να μπουν μέσα, το έλεγε ο κ. Παπαδόπουλος προηγουμένως εκτός του στούντιο, ότι δεν υπάρχει γραμμένο στα σχολικά βιβλία. Πώς να το μάθει το παιδάκι? Πώς να μάθει όλη αυτή την αλήθεια? Για ποια αλήθεια να αγωνιστεί, που όταν θα φύγουμε εμείς δεν θα υπάρχει γραμμένο πουθενά κάτι? Και όταν μιλάω κάτι, μιλάω για τα σχολικά βιβλία. Κάνετε ένα εξαιρετικό αγώνα. Αλλά έχουμε γραμμή. Έχουμε γραμμή. Παρακαλώ. Βεβαίως, πεντακάθαρα. Χαμηλώστε λίγο την τηλεόρασή σας αν θέλετε και ακούστε μας από το τηλέφωνο. Ναι, εύστοχη η παρατήρηση που κάνετε για τον Κεβάλ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ας πάνε όλοι εκεί πέρα να καταφέρει το σοφάρι. Κάτσε κανείς ποτέ στην Ελλάδα? Δεν σας ακούμε. Δικάστηκε κανείς? Αν δικάστηκε κανείς για εσχάτη προδοσία, ρωτάει ο τηλεθεατής. Έχει δίκιο. Έχει δίκιο. Αυτά συνιστούν πραγματικά εσχάτη προδοσία. Έπεσε η γραμμή. Αν υπάρχει άλλη γραμμή, μπορούμε να ακούσουμε και επόμενο τηλεθεατή, τηλεθεάτρια. Ο προηγούμενος τηλεθεατής είπε κάτι σημαντικό. Αξιοπρέπεια. Είναι λέξη κλειδί. Βεβαίως. Επιτέλους, δικαιούμαστε να ζήσουμε με αξιοπρέπεια. Και η αξιοπρέπεια είναι ένα ζήτημα που αφορά πολλά επίπεδα της καθημερινής μας ζωής. Έτσι. Να μην μας τη στερούν πρώτα οι δικοί μας. Είπε προηγουμένως ο αγαπητός Αντώνης, που κάνει προσπάθεια μεγάλη στα θέματα της παιδείας. Δεν το ήξερα αυτό για την Πατουλίδου, ότι είπε αυτό. Ναι. Μα δεν το ζήτησε μόνο η Πατουλίδου, το ζήτησαν και άλλοι. Το παράλογο. Ευκαιρία είναι να πω κάτι που προφανώς να το ξέρει ο κύριος Παυλίδης. Λοιπόν, Αντώνη, όπως ξέρεις, εμείς, το τολμώ να το πω, φέραμε τη θρησκεία εδώ. Θρησκεία, πατρίδα, κουβαλούσαμε στο νόμο μας και το εξακολουθούμε να το κουβαλάμε. Ο κύριος Καμίνης, ένα δευτερόλεπτο. Δεν πρέπει να περιμένει ένας τηλεθεατής μας όμως. Δεν πρέπει να περιμένει ο τηλεθεατής. Όχι, να μην περιμένει. Να τον ακούσουμε. Μετά. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θερμότατα συγχαρητήρια για την εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ. Χαμηλώστε την τηλεόρασή σας, παρακαλώ. Ακούγεται τη τηλεόρασή μου. Ευχαριστώ πολύ. Θερμότατα συγχαρητήρια για την εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ. Και ήθελα να πω το εξής, ότι για την κατάθεση στεφάνων στο άγαλμα του Κεμάρατα του
δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Ο Ομπάμα, ο Κλίντον και όταν έρχονται εδώ δεν καταθέτουν στεφάνι στο άγαλμα του Ελευθερίου Βενιζέλου ή του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Καταθέτουν στέφανο στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτου. Δεν έχουν καμιά δουλειά αυτοί οι κύριοι, για να μην πω καραγιόζιδες. Με συγχωρείτε πάρα πολύ και για την έκφραση αυτή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ακούσουμε την επόμενη γραμμή, τον επόμενο τηλεθεατή. Άκουσα να σου πω κάτι. Δεν είχα γεννηθεί ακόμη. Είμαι από τα Τρίκαλα, Θεσσαλίας. Μάλιστα. Βρήκα τη γιαγιά μου που είχε το παιδί, το μεγαλύτερο ήταν εκεί, ήταν αξιωματικός, τον είχαν κόψει τα χέρια. Όταν πήρε τηλέφωνο, είπανε ότι τον Παπαδόπουλο τον κόψαν τα χέρια. Τον πιάσαν ζωντανόν. Κατάλαβες, όσα χρόνια έζησε με τη γιαγιά, πάντα με τραγουδούσε και λέει ο Παναγιώτης τον κόψαν τα χέρια. Καταλάβατε. Καταλάβαμε. Και θέλω να ακούσω από αυτό, γιατί έχασα τη γιαγιά μου και τον παππού μου πολύ νωρίς. Και μόνο που έλεγαν ότι τον κόψαν τα χέρια τον Παναγιώτη, ήταν αξιωματικός. Παπαδόπουλος γράφονταν τότε. Πάνω στο Παναγιώτου Παπαδόπουλος ή Παπαδόπουλος. Μάλιστα. Θυμάμαι, τώρα είμαι μεγάλη πια, αλλά θυμάμαι τη γιαγιά μου μεγάλωσε με τον παππού τον τραγούδαγαν και τα έχουμε και φωτογραφία. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κοιτάξτε τι έμεινε έτσι, τι μένει. Κοιτάξτε, χρειαζόταν αυτό να ολοκληρώσω. Υπάρχει και άλλη γραμμή, θα ζητήσω συγγνώμη κύριε Τσαλική. Υπάρχει και άλλη γραμμή. Παρακαλώ, σας ακούμε. Προηγούνται. Ναι. Καλησπέρα σας. Μάλιστα, για να κομπήσω συγχαρητήρια για την εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι ελληνική εκπομπή. Βλέπουμε πολλές τουρκικές εκπομπές ελευθερία. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχουμε μεγάλη συμπάθεια και στους Αρμένιους και στους Πόντιους και σε όλους τους καταστεγμένους λαούς. Και όταν 20 παιδιά μας ορκίσαν να πάμε πολεμήσουμε, πήγαμε και πολεμήσαμε. Για την πατρίδα. Για αυτή που λέει η Ελλάδα. Ποιος θα τα δικάσει και εδώ πέρα. Για εσχάτη προδοσία, κύριε Αγγελοπούλου. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Την Κύπρο την προδώσανε. Καταδικάστηκε κανείς. Αυτοί που πολέμησαν εκεί. Και μείναν εκεί στα Άγια Χώματα. Δυστυχώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Και πάλι η μεγάλη μας συμπάθεια είναι στους Αρμένιους, στους Πόντιους και στους Κύπριους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστώ. Ήταν έκδηλη συγκίνηση του τηλεθεατή, γιατί πραγματικά... Έχουμε και άλλη γραμμή. Έχει πάρει φωτιά το τηλεφωνικό κέντρο. Είναι εξαιρετικό το θέμα. Παρακαλώ, σας ακούμε. Ναι. Καλησπέρα σας. Ήθελα να κάνω την πρόταση να εξεταστεί η περίπτωση μήπως τυχόν και άλλοι παράγοντες της Ελλάδος συνετέλεσαν στην γενοκτονία των Ποντίων αφενός, αλλά όχι και των λοιπών Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Διότι όταν με την κατάκτηση της Μακεδονίας τα ποσοστά των Ελλήνων ήταν 30%. Τα άλλα 30% εκτουκλισέδες, εξισλαμισέδες Έλληνες που έγιναν Τούρκοι και άλλες εθνότητες άλλο 30%. Ως εκ τούτου η πλειοψηφία δεν υπήρχε στη Μακεδονία. Μιλάτε για την απελευθέρωση της Μακεδονίας, προφανώς. Μιλάτε για την απελευθέρωση της Μακεδονίας. Ναι, ναι. Μήπως ήταν προγραμματισμένη η εκτόπιση, ο εξαναγκασμός των Ελλήνων της Μικράς Ασίας που οι χιλιετηρίδες τάφων του συνέδεαν να τολμήσουν, να αναγκαστούν να ανταλλαγούν με τους Τούρκους της Μακεδονίας και να αυξηθεί το ποσοστό. Αυτή είναι μια σκέψη που μου μπήκε και εάν εξετάσουμε την εκστρατεία της Μικράς Ασίας και τη δεύτερη πράξη του δράματος της αφέστης του Βενιζέλου, την προκήρυξη εκλογών, ενώ ήταν βέβαιο να τις χάσει για να βγει το αντίπαλο κόμμα των φιλοβασιλικών και να εκτεθεί εκείνο στη δεύτερη πράξη του δράματος, μήπως τυχόν, δεν ξέρω, άποψη μου είναι και ήθελα να εξεταστεί.
Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Παυλίδη, αυτή η ερώτηση όχι, σας απευθύνεται. Νομίζω ότι υπενήχθηκε ο τηλεθεατής την περίπτωση, γιατί υπάρχει και νόμος που ψηφίστηκε, ότι απαγορεύονται οι μικρασιάτες Έλληνες να φύγουν από τη Μικρά Ασία. Και τώρα συζητήσεις που έγιναν τελευταία με την λεγόμενη αναθεώρηση της δίκης των 6 από τον Άριο Πάγο, πρωτάκοστο, γιατί βάλαν δικαστήρια να αποφασίσουν για την ιστορία. Απίστευτε. Και αθώωσαν τον ένα από τους 6 που ο εγγονός του Πρωτοπαπαδάκη συγκεκριμένα προσέφυγε. Βέβαια, οι συνθήκες της εποχής ήταν τέτοιες, δύσκολες, ακραίες θα έλεγα, υπήρχε φοβερός πόνος, υπήρχε ένα έγκλημα, το οποίο δεν ήταν γνωστό υπόψη τότε σε όλες τις διαστάσεις του, έτσι. Απλώς ένα έθνος ήταν υπό καταστροφή πραγματική, μεγάλη καταστροφή. Και ήταν ίσως δικαιολογημένο το ότι έγινε και βιαστικές κινήσεις και ακραίες αντιδράσεις, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν βγάζεις και νόμο που να τους απαγορέψει να φύγουν, δηλαδή να σφαγούν μέσα στη χώρα στην οποία βρίσκονται. Περί αυτού πρόκειται. Είναι απίστευτο. Κατά άλλα δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να προσθέσει. Ορθή ήταν η ενέργεια, αφού κάνουμε και τη συζήτηση αυτή για τη δίκη των 6. Ορθή ήταν η ενέργεια. Και το λέω αυτό γιατί 42.230 τόσους χάσαμε στη Μικρά Ασία. Και αιτία ήταν αυτή. Και καλώς έγινε. Έλεγα προηγουμένως και κάτι που ίσως ο Αντώνης να μην το ήξερε. Ο κύριος Καμίνης, ο δήμαρχος Αθηναίων, απαγόρευσε στο σταθμό να λένε το Χριστός Ανέστη και να μην γίνεται και η περιφορά του επιταφείου. Ο έτερος Καπαδόκης, ο δήμαρχος της Θεσσαλονίκη, τελειώνω αμέσως, στη Θεσσαλονίκη είπε την ελευθερία, πλατεία Ελευθερίας. Να βγάλουμε τη γραμμή. Πλατεία Κεμάλ. Το ανακάλεσε. Να ακούσουμε τον τηλεθεατή, την τηλεθεάτρια. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Ναι. Με ακούτε? Εγώ μιλάω. Βεβαίως. Ναι, ο Γερμανός πρόεδρος πήγε στα Καλάβρητα και γονάτισε. Έτσι, ο Βαϊστέκερ. Πολύ ωραία. Ο Παπαντρέου και ο Καραμαλής πήγανε στο Κεμάλα τα Κουδούτ και γονατίσανε. Τη σύγκριση την κάνετε. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, στην Κύπρο δεν πήγανε τουρκικά στρατεύματα, αλλά αφού πήραν την άδεια από το ΝΑΤΟ. Είναι νατοϊκά στρατεύματα. Να το καταλαβαίνουμε. Βεβαίως. Και ένα λόγο να θέλει τώρα σήμερα η Ελλάδα να στείλει σε μια χώρα κάπου, θα πάρει την άδεια από το ΝΑΤΟ. Πολύ σωστά. Δηλαδή τα τουρκικά στρατεύματα δεν πήγανε από μόνα τους, πήραν την άδεια από το ΝΑΤΟ. Από τους φίλους μας, συμμάχους μας, αγαπητούς Αμερικάνους κλπ. Γεια σας παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Τάσος Στεφανίδης από Κηφισιά, Δευτέρας γενιάς Καυκάσιος. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ να ακούσουμε και τον επόμενο τηλεθεατή, τηλεθεάτρια. Ναι. Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα σας. Παρακαλώ, σας ακούμε. Ναι, είναι πολύ σπουδαία η εκπομπή σας και πολύ σπουδαίοι οι άνθρωποι που παίρνουν μέρος. Αυτό θέλω να πω και θέλω να πω, δεν ξέρω αν το είπατε, μ' ακούτε? Βεβαίως. Δεν ξέρω αν το είπατε γιατί δεν το παρακολούθησα από την αρχή. Για όλους, επί 400 χρόνια σκλαβιάς, για όλους τους νεομάρτυρες που καρατομήσανε, που σκοτώσανε οι Τούρκοι με τέτοια θηριωδία, με τέτοια βαρβαρότητα, γιατί ήτουσαν χριστιανοί. Δεν ξέρω αν το αναφέρατε. Πόσους νεομάρτυρες έχουμε μέσα στο μαρτυρολόγιό μας. Δεν ξέρω εάν το αναφέρατε και δεν το άκουσα εγώ. Πρέπει όμως να το αναφέρετε γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ καλά κάνετε και το επισημαίνετε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τη συμμετοχή σας και για την επισήμανση, η οποία είναι πέρα για πέρα σωστή. Έτσι είναι. Έχει γεμίσει, ο κλήρος έδωσε μεγάλο φόρο αίματος μόνο και μόνο γιατί ήταν ιερείς του Χριστού. Έτσι. Πλήρωσαν πολύ ακριβά. Και όπως είπε πολύ σωστά και η κυρία, οι θηριωδίες σε έμπνευση και σε εφαρμογή δεν έχουν προηγούμενο. Δεν υπάρχει ιστορικό ανάλογο. Να ακούσουμε και την άλλη γραμμή, τον άλλο τηλεθεατή. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Λίγο πιο δυνατά παρακαλώ. Μπράβο για την εκπομπή. Λοιπόν, έχετε δει ποτέ το Γιώργο τον Παπανδρέου να καταθέτει στεφάνι στον άγνωστο στρατιώτη? Όχι. Όταν ήρθε
Ερντογάν στην Αθήνα δεν κατέθεσε στεφάνι στον άγνωστο στρατιώτη. Και όλος εξαιρετικός, που δεν έχει γίνει ποτέ άλλοτε, στη συνέντευξη των δύο αρχηγών, των δύο πρωθυπουργών, είχαμε φόντο ένα μπλε σεντόνι που το κουβάλισαν από την Τουρκία και έγραφε Τουρκία, Ιουνανιστάν. Λοιπόν, μας προσβάλλουν κάθε μέρα με τέτοιο τρόπο που δεν θα έπρεπε να είμαστε με σταυρωμένα χέρια πλέον. Και θα σας πω κάτι το οποίο ξεφεύγει από αυτό που λέτε. Κάντε κάτι για αυτό το χάλι που υπάρχει στο Πανεπιστήμιο μπροστά, την παράγκα των Αφγανών. Ναι, ευχαριστώ. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπάρχει άλλη μια γραμμή και αμέσως μετά θα περάσουμε, διότι ο χρόνος είναι αμήλικτος. Δεν σας ακούω. Παρακαλώ, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Από Αμερική, Φιλαδέλφια. Παρακαλώ. Ναι, θέλω να μιλήσω για τα γεγονότα της Κύπρου. Ο ίδιος ο Παπαδόπουλος είχε ζητήσει όταν ήταν στη φυλακή να ανοιχτεί ο φάκελος της Κύπρου. Υπάρχει στο YouTube που μιλάει ο ίδιος ο Παπαδόπουλος. Εγώ υπηρετούσα, ήμουνα κλάση 108 στο πυροβολικό στη Θήβα, στο κέντρο εκπαιδεύσεως όταν έγινε το Πολυτεχνείο. Οι πεσόντες που ισχυρίζονται οι αριστεροί ήταν το 41-42 και τους κάνανε πεσόντες 17 Νοεμβρίου το 1973. Ποιον Παπαδόπουλο βγάλανε οι φοιτητές του Πολυτεχνείου, οι οποίοι κυβερνάνε σήμερα την πατρίδα μας και μας έχουν ρεζιλέψει σε όλο τον κόσμο με τα οικονομικά της πατρίδος μας. Είχα τον λοχαγό Ανδρέα Παπαδόπουλο, ο οποίος το Σεπτέμβριο μας είχε ζητήσει ποιοι εθελοντές ήταν να δηλώσουμε για την Κύπρο μας. Θέλω να πω μεγάλη τιμή στα αδέρφια μου φαντάρους που σκοτωθήκαν για την Κύπρο. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά σας ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου, γιατί πρέπει να σας πω ότι είχα τη μεγάλη τιμή να πολεμήσω τότε στην Κύπρο το 1974 για την πατρίδα. Σας ευχαριστώ που τηλεφωνήσατε από την Αμερική και χαίρομαι που μας βλέπετε ως τα πέρατα του κόσμου. Να είστε βέβαιοι όλοι ότι συνεχίζουμε και θα κάνουμε το καθήκον μας με οποιοδήποτε τίμημα. Δεν θα μας σταματήσει τίποτα. Εγώ δεν είμαι δημοσιογράφος, αλλά είμαι σε αυτό το μετερίζει, σε αυτό το κανάλι της ελεύθερης φωνής, για να κάνω αυτό που πιστεύω. Να δώσω βήμα και να πω την αλήθεια στα πέρατα της οικουμένης. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ αυτόν τον εξαιρετικό Έλληνα και για τη συγκίνηση που είχε και που μας την πρόσφερε. Υπάρχει άλλη γραμμή? Αν όχι... Ναι, παρακαλώ, σας ακούμε. Θα ήθελα να συγχαρώ και εσάς και τους συνεργάτες σας εκεί, γιατί θίγεται θέματα πολύ σημαντικά, ιστορικά. Δεν είχα την χαρά να την παρακολουθήσω από την αρχή, αλλά από τη στιγμή που ο φίλος μου Αντώνης ο Παυλίδης πήρε το λόγο, ήθελα να πω για τη συμμετοχή των Μικρασιατών, των Ποντίων στην Εθνικαιασία του 21. Είναι κάτι που δυστυχώς οι ιστορικοί το παρασιωπούν. Δεν πολέμησαν μόνο Μωραΐτες, Ρουμελιώτες, Νησιώτες για την ελευθερία της Ελλάδας το 21. Πολέμησαν και Μικρασιάτες, χιλιάδες Μικρασιάτες από τη Σμύρνη, από τα Ιβαλή, από το Κουσάνταση, από τον Πόντο, από την Καπαδοκία. Έχει δίκιο. Ήταν πάντα παρόντες στους εθνικούς αγώνες. Θέλω να σας ευχαριστήσω για αυτή την επισήμανση που κάνετε. Θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη, γιατί είμαστε στο τέλος της εκπομπής. Πραγματικά λυπάμαι, θα ήθελα να σας δώσω πιο πολύ χρόνο. Έχουμε μια τελευταία γραμμή που πρέπει να ακούσουμε. Παρακαλώ.
Ναι, γεια σας. Ναι, γεια σας. Μ' ακούτε? Πεντακάθαρα, παρακαλώ, λίγο σύντομα, τελειώνει ο χρόνος. Ωραία. Θα ήθελα να σας πω ότι Μαστρογιάννης λέγομαι, ο πατέρας μου ήταν αντιστασιακός και ανάπηρος πολέμου της Εθνικής Αντίστασης. Πολέμησε Γερμανούς σε πολλές μάχες και έχω πάει σε πολλά μνημόσυνα. Λοιπόν, απέναντίας ήταν με σφαίρα στο πόδι από Γερμανούς και συγχωρεμένος και 10 φορές με πνευμονίες στο Σωτηρία. Πηγαίνοντας να πάρω για διαγωνισμό χαρτί από το ρουφ κάτω, όχι μόνο δεν μου έδιναν εύκολα το χαρτί, αλλά μου έδιναν πλαστό χαρτί. Τα κεντρικά μέσα στο ρουφ. Αυτοί ήταν συγκεκριμένα ο Γκανίτης, που τον έχουν κάνει και στρατηγό. Αυτοί οι άνθρωποι είναι οι ανθέλληνες και οι προδότες. Και αυτές είναι οι προδοσίες που γίνονται και αυτοί δεν αξίζουν να λέγονται στρατιωτικοί, αλλά καραβανάδες. Γιατί είναι αυτοί οι ανθέλληνες που έχουν πιάσει τις θέσεις και εγώ που έχω 2 προστασίες από τον πατέρα μου, άτομα σαν τον Γιακουμάτο και την Πετραλιά, με έκοβα και δεν αναγνωρίζουν τον πατέρα μου που έχει αναπηρική ταυτότητα, ανάπηρος πολέμου και με όλα. Και συγκεκριμένα, και μπορώ να σας την παρουσιάσω εκεί μπροστά να έρθω. Αυτά είναι οι προδοσίες των στρατιωτικών, γι' αυτό λέγονται καραβανάδες. Και να πείτε και για τον Αϊβαλιώτη που το ξεφτύνισα μέσα για τον... Αν έχετε την καλοσύνη, καταλάβαμε, έπεσε η γραμμή. Είναι πραγματικά δικαιολογημένος ο πόνος, γιατί υπάρχουν δυστυχώς κάποιοι επίορκοι. Επειδή ο χρόνος όμως πιέζει, υπάρχουν επίορκοι παντού. Και αυτό είναι το δυστύχημα. Το είπαμε και προηγουμένως. Μακάρι να εκλείψει το φαινόμενο. Και είπαμε είναι επειδή. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Μία πρόταση, κύριε Παπαδόπουλε, για κλείσιμο της εκπομπής, αφού σας ευχαριστήσω. Πείτε μία πρόταση. Η πρότασή μου είναι ότι όλοι μαζί, γιατί το θέμα μας είναι η γενοκτονία. Άκουσα τον κύριο Παυλίδη, ο οποίος είναι άριστος εκπαιδευτικός και έχει ένα άριστο έργο να κάνει. Όλοι μαζί οι Έλληνες, ο σύνδεσμος του κυρίου Παυλίδη, οι ΠΟΕ, οι βουλευτές ανά τον κόσμο, να ενωθούμε όλοι για ένα στόχο και να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Ο στόχος μας είναι σήμερα να αναγνωρίσουμε τη γενοκτονία των προγόνων μας. Και όπως είπα προηγουμένως, κύριε Αργυρόπουλε, το συγγνώμη δεν είναι απλώς ένα συγγνώμη, είναι το συγγνώμη το οποίο θα βάλει stop στις γενοκτονίες του μέλλοντος. Αυτός είναι ο στόχος μας. Όλοι μαζί πιστεύω ότι πρέπει να αποδοθούμε σε αυτό το ενωμένοι. Να συνεχίσουμε μονιασμένοι, αγαπημένοι το έργο, να πλησιάσουμε πιο κοντά στα θέματα της πατρίδας. Η πατρίδα μας κινδυνεύει και στέκομαι σε αυτό που είπε προημερών ο Πεπελάσης, ότι έχουμε πάρει την κατρακύλα και ο Θεός να βάλει το χέρι του. Δεν έχω τίποτα άλλο. Να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Πράγματι μας συγκινήσατε. Να είστε καλά και εσείς το ίδιο. Και να συνεχίσετε το έργο σας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Παυλίδη. Το μήνυμα είναι ότι υπήρξε ένα έγκλημα εναντίον της ανθρωπότητας. Αυτό το ξέρουν πλέον όλοι όσοι θέλουν να το δουν, όσοι θέλουν να βλέπουν τα τεκμήρια, όσοι είναι πραγματικοί επιστήμονες. Συνεπώς, όλη η ελληνική διανόηση, όχι μόνο οι Πόντιοι, οι Μικρασιάτες, οι Θρακιώτες, οι Αρμένοι και οι Ασσύριοι, αλλά όλη η σύμπαση ελληνική κοινωνία οφείλει, πιστεύω, να βγει μπροστά και να ζητήσει από όλους τους ανθρώπους που αγωνίζονται για τα θεμελιώδη δικαιώματα της ανθρωπότητας, περί αυτού πρόκειται, να αγωνιστούν για την αναγνώριση του εγκλήματος αυτού εναντίον των Ποντίων, Μικρασιατών, Αρμενίων και Ασσυρίων, γιατί αυτό θα δημιουργήσει ένα άλλο τοπίο στην περιοχή. Δηλαδή, με άλλα λόγια, αυτό θα φέρει μια καλύτερη ζωή για όλους μας. Μάλιστα. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εσάς. Πάρα πολύ, κύριε Ρόδο. Να είστε καλά, κύριε Ρόδο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς, αγαπητοί τηλεθεατές, που μας παρακολουθήσατε και απόψε ήσασταν πάλι μαζί μας. Θέλω να πω κλείνοντας ότι από όλα όσα ακούσαμε συνάγεται αβίαστα ένα συμπέρασμα. Προς το παρόν και μέχρι τη στιγμή αυτή, ο Τούρκος δεν έχει ιστορία. Έχει ποινικό μητρό και ιδιαίτερα βεβαρημένο. Καλά θα κάνει λοιπόν να πάψει να μιμείται τον άνθρωπο και να γίνει άνθρωπος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας νύχτα.
διαβάστε σήμερα στο αποκαλυπτικό και ανανεωμένο Βήμα της Κρήτης, την εφημερίδα με το πιο φθηνό κόστος δημοσίευσης